βοηθήσει πάρα πολλές φορές. Μα όλοι οι Άγιοι είναι μεσίτες μας είναι, αρκεί εμείς να τους επικαλούμαστε. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι φέρουμε το όνομα ενός Αγίου. Αυτοί φροντίζουν και μας δίδουν τα όνοματά τους μέσα στον ανθρώπο. Δεν είναι τυχαίο. Άρα να τους επικαλούμαστε και αλίμονό μας. Μη γιορτάζουμε γενέθλια. Δεν είναι χριστιανική γιορτή τα γενέθλια. Είναι ιουδαϊκή, είναι το πω δαιμονική. Διότι εμείς ξέρουμε 3 γενέθλια στην ανθρωπότητα. Του Χριστού, της Παναγίας και του Τιμή Προδρόμου. Γιατί? Γιατί η γέννηση του Χριστού έγινε αιτία να έχουμε ελπίδα σωτηρίας. Η γέννηση της Παναγίας, άμα η Παναγία δεν ήταν, δεν θα γεννιόταν ο Θεός. Ο Τιμίος Πρόδρομος ήταν αυτός που έδειξε ότι αυτός είναι ο Θεός. Που έδειξε τον δρόμο. Άρα υπήρχε κάτι πολύ σοβαρό για να θυμόμαστε εμείς τη γέννηση αυτών των ανθρώπων. Τη δική μας γέννηση τι μας θυμίζει? Τι έχουμε να θυμηθούμε από τη δική μας γέννηση? Τίποτα απολύτως. Τίποτε απολύτως. Την προσωρινότητα εδώ. Ενώ και από την ημερομηνία του γάμου έχουμε να θυμόμαστε πάρα πολλά. Που είδαμε μία σάρκα. Να θυμόσαστε την ημερομηνία της βαπτίσεώς σας, το καταλαβαίνω. Αλλά ιδίως την ημέρα που εκοιμήθη ο Άγιος σας. Αυτή την ημέρα. Γιατί η κοίμηση του Αγίου είναι η Ανάσταση πλέον. Είναι ο παράδεισος. Κέρδισε το παράδεισο. Κέρδισε για το σκοπό τον οποίο γεννήθηκε. Αυτό καλούμαστε να κάνουμε κι εμείς. Γι' αυτό και η γιορτή Αγίου σημαίνει μίμηση Αγίου. Να τον μιμηθούμε, να γίνουμε σαν και αυτόνα. Να νικήσουμε το θάνατο. Αυτό έκανε ο Άγιος. Νίκησε το θάνατο. Όπως ο Χριστός μας με το θάνατο του νίκησε το θάνατο, έτσι και οι Άγιοι μας νικάνε με το θάνατο το θάνατο. Και ζουν αιώνια. Να μην λαχταρούμε να είμαστε μαζί τους. Αυτό το δείχνουμε στην πράξη. Με το να τους μιμούμαστε, να τους γιορτάζουμε. Όχι τη γέννησή μας. Όχι. Αυτό έχει σαν σκοπό την προσωρινότητα. Είμαστε γαντζωμένοι εδώ στη γη. Και λέμε εδώ, ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε, εδώ, να περάσουμε καλά. Μα δεν είναι αυτός ο σκοπός. Δεν μας τα δίνει τα χρόνια ο Θεός για εδώ. Μας τα δίνει για να ετοιμαστούμε για εκεί. Γι' αυτό μας τα δίνει. Ναι. Και μάλιστα μπορεί η ζωή μας αυτή να είναι ένα μέρος του παραδείσου, να είναι ο προθάλαμος του παραδείσου. Αλλά εμείς δυστυχώς το κάνουμε προθάλαμο της κολάσεως. Το κάναμε. Και φτάσαμε να γιορτάζουμε τα γενέθλιά μας για να γευόμαστε και την κόλασή μας. Από εδώ ξεκινάει και ο παράδεισος και η κόλαση. Όταν εσύ όμως και εγώ γιορτάζουμε τη γέννησή μας, την προσωρινότητά μας και θέλουμε εδώ, θα χάσουμε την αιωνιότητα. Γι' αυτό θα ήταν πολύ καλά οι χριστιανοί και οι χριστιανές να μην γιορτάζουν ούτε οι ίδιοι τα γενέθλια και ιδίως τα παιδιά τους. Εγκληματούν στα παιδιά τους. Οι μάνες και οι πατεράδες αυτοί που κάνουν γιορτές για τα γενέθλια των παιδιών τους. Δεν είναι αγάπη αυτή. Αυτό είναι ένα δηλητήριο που δίνω στα παιδιά. Δηλητήριο θανάσιμο και αιώνιο. Να γιορτάσεις τη γιορτή του παιδιού σου. Να γιορτάσεις τη βάπτιση του παιδιού σου. Ναι, να το γιορτάσεις. Όταν βαπτίστηκε. Τη γέννηση του Αγίου που φέρει το όνομά του. Ναι, να το κάνεις αυτό. Αλλά όχι στα γενέθλια. Το αποπροσανατολίζεις το παιδί. Εσύ που το αγαπάς και λες δίνω τη ζωή μου, το στέλνεις προς το διάβολο, το στέλνεις. Ναι. Μήπως δεν είναι έτσι, να με διορθώσει? Έτσι είναι. Αλλήμονό μου. Έτσι λέει. Γιατί η Εκκλησία μας, όπως σας είπα, δεν γνωρίζει γενέθλια παρά αυτά τα 3 μόνο. Και μας ήρθε αυτό το φρούτο από τον ταλέπορο τον Πάπα, από τη Δύση, που ο άνθρωπος είναι δαιμονοκρατούμενος ξεκάθαρα. Και δυστυχώς οι δικοί μας συνεργάζονται μαζί του.